Πιτουνιά. Δεν μπορώ να κάνει τίποτα. Πες του ότι είναι η πιτουνιά εδώ πιασμένη. Τύλιξε την απόχη, προσέξτε μη σας φύγει. Γκράση. Ωραία. Μπράβο. Μη σε σχιστεί απόχη, Κώστα, πρόσεχε. Στο καρμάτ, Κώστα. Σκίσκε από εκεί. Δεν είναι γκράση, φιλαράκι. Γκράση. Κώστα το καρμάτ. Το καρμάτ, ρε. Σήκωσε το, κόφει με τα δόντια. Πότσο έχεις βγάλει το μεγαλύτερο ψάρι, να πούμε. Δεν πειράζει, το παράμαλο είναι, δεν πειράζει. Το καρμάτ, το καρμάτ λέω. Μην του κόψεις το παράμαλο, μην το κόβεις, δεν χρειάζεται αυτό, μην το κόβεις. Βίλη, έλα λίγο έξω το δω, ρε. Περίμενε, θα το δεις, περίμενε βιάζει. Τι είναι αυτό, ρε μαλάκα, σκιάκα μόλις εδώ. Σκιάκα, ρε. Αμόρ. Σκιάκα, ρε μαλάκα, μόλις. Αγόρι μου, έλα σου φιλήσω, αγόρι μου. Στούντια. Αμόρ. Του τέτοιο, πάρ' του σε κανένα τηλέφωνο. Έλα λίγο έξω αυτό το ψάρε. Τώρα περίμενε. Τώρα βρε, να το βάλω σε... Πού θα πει αυτό, Βασίλη? Σου φάει τον κράσο όμως, Βασίλη. Περίμενε, θα σου πεις, αυτό φαίνεται στο παγίσει. Πετρέ. Τυλίξε το. Να πω στην πλαγή κατευθείαν. Θα χτυπεί... Τα μάτια. Φυλακή φέρε, κουσάκι, φυλακή. Φυλακή και τη ζυγαριά επιτόπου. Όχι ρε, φυλακή. Το άλλο που βγάλατε τι είναι, ρε? Το άλλο? 4 και. Σε ποιο παράμονο? 4 παράτε. Τα αυτά μας. Δικά μας, Άντε κότσι, παίξε τα χέρια σου. Σου φάνε τα γκράς. Θα το φέρω σε δεκαράκια αυτό. Σε δεκαράκια. Έλα. Ο Κώστας ο αρχοντής μόλις έβγαλε ένα γκρας κάρπ γύρω στα 20 κιλά. Μέσα. Τα μάτια, Κώστα, τα μάτια. Τώρα το βάζει μέσα. Πού έφερες τα μεγάλη κάποια φέρα? Κουρά έφτιανε. Έλα, βάλ' το μέσα ρε τώρα. Τι κουρά ρε? Βασίλη, θα σκάσεις το ψάρι. Θα το βάλουμε μέσα ρε παιδιά, το ψάρι θα το φάει να ξέρει. Βάλτε το γρήγορα μέσα. Δεν κουράει με στη φυλακή ρε Βασίλη. Βάλει και άλλη φυλακή. Βάλτε το εκεί μέσα. Χωράει ρε, άντε ρε. Χωράκι παραφοράει, ένα μπράβο. Έλα. Βάλει, Κώστα. Κλείσιμο και μέσα. Βάλει και άλλη φυλακή σου λέω, θα ανοίξεις την, τη λίουνε. Άσε το πυρήμινη ρε, άσε το νερό ρε, ρίξου τέτοιο. Βάλ' το μέσα. Βάλ' το μέσα ρε σου λένε τώρα. Του κλείσω ρε. Ήταν 30 κιλά, δεν είναι νίκος. Το ξέρετε. Έλα, βάλτε μέσα. Άρα, βάλτε, τελειώνει ρε. Άιτε κοτσό. Καπιτάνιε. Έλα, ρίξτε το μέσα. Ρίξτε το μέσα. Άστο τώρα. Ρίξτε το μέσα τώρα. Θα ψοφήσει. Ζήξτε το λίγο. Ζήξτε το λίγο ρε. Μετά, ρίξτε το μέσα. Άστο. Κώστα, να μην σου λυθεί κανένα σκηνή, Την τριχιά, τη χοντρή την τριχιά που την έχουμε. Πάρε τη χοντρή την τριχιά. Κράτα μέσα στο νερό σου, Κώστα. Έλα εδώ.
Όχι εδώ τη σκηνή, του κόψει, ένα το γοστά. Κράτα το τσουβάλι, καθένα. Φερούλια κράτα. Δεν μπορεί να το πάρει ο Βασίλης στο σκηνή. Ο Κώστας θα το πάρει το σκηνή. Ο Κώστας στο σκηνή. Δεν είναι ο Σάσος. Παγκόσμιο πλάθημα, ψάρι, να πεις το μέσο. Παιδιά, άμα σε πω πως τρίψε. Παίξε τα χέρια τώρα. Έλα ρε, παίξε τα χέρια τώρα, τελειώνω, εντάξει. Γεια σου, σκηνήρα, τη σκηνή δεν είναι. Πάρ' το.